τα κόμματα. Αυτό το σοου που στείλουν τα μέσα ενημέρωση Καρέτζη, Βουτζουκλάκη και θα γίνει άβυσος και το χάος, ασφαλώς και υπάρχει σύγκρουση σήμερα. Ασφαλώς και έχουμε ιδεολογική, πολιτική κρίση και κρίση ταυτότητας και στόχων. Αυτά όμως θα εκαθαριστούν μέσα σε ένα πολιτικό περιβάλλον. Εγώ καταλαβαίνω την ιδεολογική και την πολιτική σύγκρουση, όμως από αυτή τη σύγκρουση θα βγείτε με πολύ συγκεκριμένες καταγγελίες, δείχνοντας ομάδες και ανθρώπους. Δηλαδή θα έχετε μιλήσει για συμφέροντα και διαπλεκόμενα που τα υπηρετούν συγκεκριμένα πρόσωπα. Θα έχετε... Αυτό δεν είναι. Αυτά είναι μέσα πού, κύριε Τζουμάκα? Μέσα στην πολιτική αναμέτρηση. Κύριε Τζουμάκα, είναι βαριές καταγγελίες αυτές. Μήπως πρέπει να πάτε σε ένα πρωινάδικο? Μα είμαστε σε ένα πρωινάδικο, θέλω να σας θυμίσω. Είναι 10 η ώρα το πρωί. Κύριε Τζουμάκα, μισό λεπτό λίγο, γιατί είναι βαρύτατες οι καταγγελίες αυτές. Μάλιστα. Και δεν μπορούμε να Όχι, πούμε. δεν είναι, διαφωνείτε? Όχι, είπα τις απόψεις μου, είπα τις θέσεις μου, θα τα συζητήσουμε λοιπόν δημόσια και στο Πασόκ. Λοιπόν, μισό λεπτό λίγο για να δούμε τι θα ξημερώσει η επόμενη μέρα αμέσως μετά. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό.